Καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε μια γενική καθαριότητα, μια σε βάθος καθαριότητα στο πλυντήριο των ρούχων. Είναι κάτι που σας το έχω ξαναδείξει παλιότερα και επειδή με είχατε ρωτήσει πάρα πολύ τότε πώς το καθαρίζω, με τι υλικά, με τι προϊόντα και όλα τα σχετικά, σήμερα σκέφτηκα να ξανακάνουμε ακόμα ένα βίντεο και μιας και το πλυντήριό μου ήταν σε κατάσταση που είχε ανάγκη από μια συντήρηση έτσι σε βάθος, θα το ξανακάνουμε σήμερα και θα τα πούμε όλα ξανά από την αρχή. Θα σας πω και τα υλικά που χρησιμοποιώ, τα προϊόντα τα συγκεκριμένα, που με έχουν βοηθήσει πολύ, γιατί ένα είναι το μυστικό, ένα είναι το μαγικό προϊόν που κάνει την σωστή καθαριότητα σε βάθος στο πλυντήριο των ρούχων. Θα τα πούμε όλα στην πορεία. Σας δείχνω πώς είναι και το πλυντήριο πριν το καθαρίσω, για να δούμε μετά και το τελικό αποτέλεσμα, να δούμε όλη αυτή η καθαριότητα τι αποτέλεσμα θα έχει στο τέλος. Θα τα βγάλουμε όλα και θα τα καθαρίσουμε πολύ σχολαστικά και το σιρτάρι βέβαια. Εδώ συσσωρεύεται αρκετή βρωμιά, γιατί βάζουμε το μαλακτικό και το απορρυπαντικό ρούχων και άλλα τα πολύ συχνά πιάνει εδώ και δημιουργείται και γλίτσα, πολύ βρωμιά εδώ, άμα δεν το κάνεις πολύ συχνά, εννοείται μαζεύεται. Θα βγάλουμε και τα φίλτρα από κάτω, θα τα καθαρίσουμε, το λάστιχο και θα τα κάνουμε όλα με συγκεκριμένη σειρά, γιατί υπάρχει λόγος που θα το κάνουμε αυτό. Αυτός τουλάχιστον είναι ο τρόπος που το κάνω εγώ, γιατί έχει κάποιο νόημα η καθαριότητα να γίνεται με τη συγκεκριμένη σειρά. Οπότε λοιπόν το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε θα είναι να ανοίξουμε το φίλτρο από κάτω, αυτό που βλέπετε εκεί το λαστιχάκι και το άλλο που θα το ξεβιδώσω σε λίγο. Θα βάλουμε οπωσδήποτε μια πετσέτα από κάτω. Δεν μου χωράει κάποια λεκάνη εκεί, είναι έτσι πολύ χαμηλά το πλυντήριο και συνήθως έτσι είναι σε όλα τα σπίτια. Προτιμώ να βάζω μια πετσέτα για να μαζεύει όλα τα νερά. Οπότε το κάνω αυτό, βγάζω το σωληνάκι. Βλέπετε μέσα εδώ πόσο μαυρίλα πιάνει, έτσι σαν γλίτσα, σαν λάσπη ένα πράγμα, δεν ξέρω τι είναι αυτό, τέλος πάντων. Είναι όλα αυτά που μαζεύονται μέσα στους σωλήνες του πλυντηρίου. Και μετά θα βγάλω και το άλλο το στρογγυλό, θα το ξεβιδώσω για να δούμε από μέσα πώς είναι, τι έχει μαζευτεί. Εδώ αν είσαι και τυχερός βρίσκεις και κανένα κέρμα. Τις περισσότερες φορές βρίσκω και κέρματα και διάφορα άλλα τσιμπιδάκια, οτιδήποτε μπορεί να φανταστεί κανείς. Εδώ σήμερα δεν βρήκα τίποτα, αλλά όμως η βρωμιά ήταν εντάξει, συσσωρευμένη. Όλα αυτά είναι που κάνουν το πλυντήριο να μυρίζει πολύ άσχημα και ειδικά στο τελευταίο πλυντήριο που έβαλα, γι' αυτό και αποφάσισα ότι τώρα κάτσε και κάνει και το γενικό σου στο πλυντήριο, γιατί δεν πάει άλλο. Την τελευταία φορά που έβαλα πλυντήριο μύριζε πάρα πολύ άσχημα το μπάνιο, εκεί που είναι η αποχέτευση δηλαδή του πλυντηρίου. Οπότε λέω εδώ πέρα πρέπει να γίνει δουλίτσα τώρα και πρέπει να ασχοληθείς. Στην ουσία δεν είναι τίποτα, είναι μέχρι να το πάρεις απόφαση να κάτσεις μία ώρα. Αρκεί να το αποφασίσεις βέβαια, γιατί όλα μια απόφαση είναι σε αυτή τη ζωή. Λοιπόν, εδώ σας έδειξα πώς είναι μέσα το σύστημα όλο αυτό. Τώρα θα μου πεις, μου τα δείχνεις και όλα αυτά εδώ πέρα, λες και δεν τα ξέρω. Θα σας τα δείξω όλα αυτά, γιατί υπάρχουν και άνθρωποι εδώ που μπορεί να θέλουν να καθαρίσουν το πλυντήριό τους, γιατί δεν το έχουν ξανακάνει, ας πούμε. Ή κάποιες νέες νοικοκυρές που θέλουν να ξεκινήσουν να καθαρίζουν το πλυντήριό τους και δεν ξέρουν με ποιο τρόπο να το κάνουν. Οπότε ας τα δούμε τώρα όλα, για να είμαστε όλοι ικανοποιημένοι. Σίγουρα τώρα το κάθε πλυντήριο είναι και λίγο διαφορετικό στον καθένα, μπορεί να είναι λίγο διαφορετικό το σιρτάρι, να βγαίνει με κάποιον άλλο τρόπο, να έχει από μέσα κάποιο άλλο φιλτράκι, δεν ξέρω τι, μπορεί το φίλτρο σε κάποιο άλλο πλυντήριο να βγαίνει κάπως αλλιώς, αυτά όλα έτσι λίγο πάνω κάτω περίπου είναι το ίδιο. Οπότε κάπως έτσι θα λειτουργήσουμε τώρα εδώ γενικά. Και εδώ σας δείχνω και το σιρτάρι, εδώ δεν είναι πάρα πολύ βρώμικο, όμως έχει πιάσει πολλά άλατα και αυτά τα άλατα, επιτέλους αυτά τα άλατα είναι αυτά που μας έχουν δημιουργήσει το μεγαλύτερο πρόβλημα. Εδώ ειδικά στην περιοχή τη δική μας είναι το κάτι άλλο. Εδώ βλέπουμε και το εσωτερικό από το σιρτάρι, εντάξει εδώ χαμός, δεν το συζητάμε. Τα άλλα τα βλέπετε που έχουν αφήσει και σημάδια και η βρωμιά το ίδιο. Και εδώ αυτό είναι το κίτρικο οξύ, είναι το υλικό, αυτό το θαυματουργό που θα κάνει το πλυντήριο να λάμψει, να φύγουν τα άλατα τα πάντα όλα. Αυτό είναι το lemon gel, είναι το ίδιο προϊόν, απλά είναι σε μορφή υγρού και με άρωμα λεμόνι. Και αυτό είναι που σας δείχνω τώρα οι ταμπλέτες, οι οποίες είναι για τη συντήρηση του πλυντηρίου. Έχει μέσα 6 ταμπλέτες, οι οποίες μια φορά το μήνα μπορούν να μας δώσουν μια ωραία συντήρηση στο πλυντηριό μας, γιατί καθαρίζει σε βάθος. Θα σας το δείξω πώς χρησιμοποιείται και αυτό. Και επίσης θα χρησιμοποιήσουμε και το ενεργό οξυγόνο. Είναι όλα τα προϊόντα αυτά από το herbally.gr.
Με είχατε ρωτήσει πάρα πολύ τότε που σας είχα δείξει τον προηγούμενο καθαρισμό στο πλυντήριο των ρούχων, πού μπορούμε να βρούμε κυτρικό οξύ, οπότε τώρα σας έχω τη συσκευασία του κιλού που είναι πάρα πολύ οικονομική και μπορεί να σας βγάλει πάρα πολλές χρήσεις και θα σας δείξω και πώς το χρησιμοποιούμε, τα διαλύματα που μπορούμε να κάνουμε για να καθαρίσουμε τα άλατα σε πάρα πολλές συσκευές μες στο σπίτι, αλλά εδώ είναι σωτήριο και για το πλυντήριο των ρούχων. Λοιπόν, αυτό που κάνω τώρα είναι το εξής. Μέσα σε μια μεγάλη λεκάνη έχω βάλει πολύ ζεστό νερό καυτό, έχω ρίξει κυτρικό οξύ, 2-3 κουταλιές αρκούν της σούπας και μετά θα βουτήξω μέσα, θα τα βυθίσω όλα αυτά τα πράγματα που έβγαλα από το πλυντήριο για να καθαρίσουν πολύ από τα άλατα και τη βρωμιά και θα το αφήσω αρκετή ωρίτσα, καμία ώρα μέχρι δηλαδή να ασχοληθώ με τα υπόλοιπα πράγματα, θα σας τα δείξω όλα με τη σειρά όπως είπαμε και θα φτιάξω ένα διάλειμμα. Θα βάλω μέσα σε ένα μπουκαλάκι ζεστό νερό, καυτό νερό και θα ρίξω και μια κουταλιά κίτρικο οξύ και θα φτιάξω ένα διάλειμμα. Αυτό το μπουκαλάκι το έχω κρατήσει από κάποιο άλλο προϊόν γιατί με βολεύει πολύ, γιατί θέλω να ψεκάσω μέσα στο σιρτάρι από την πάνω πλευρά να πάει παντού το κίτρικο οξύ για να το αφήσω εκεί αρκετή ωρίτσα έτσι για να δράσει. Αυτό που θα κάνω είναι να τα ανακατέψω, θέλει ζεστό νερό, το κιτρικό, η σκόνη δηλαδή αυτή για να διαλυθεί. Και μετά θα ψεκάσω μέσα το πλυντήριο και από την πάνω πλευρά, όπως σας έδειξα γιατί εκεί ήταν και πολύ βρώμικο, οπότε θα ψεκάσω πολύ καλά εκεί και ένα πολύ σημαντικό που πρέπει να σας πω είναι ότι πρέπει την πόρτα του πλυντηρίου να την έχουμε κλειστή σε αυτή τη φάση γιατί δεν θέλουμε να μας τρέξει στο πάτωμα και ειδικά αν έχουμε μάρμαρο γιατί το κυτρικό οξύ είναι κακό να πέσει στα μάρμαρα γιατί θα μας τα χαλάσει, θα τα θαμπώσει. Όσο ήταν υγρό έχω ρίξει και λίγο από τη σκόνη ακριβώς από πάνω έτσι στα πιο δύσκολα σημεία για να κάτσει εκεί λίγο. Το έχω αφήσει να δράσει περίπου κανένα τέταρτο μέχρι να συμμαζέψω και τριγύρω και μετά θα πάρω το σφουγγάρι και θα τρίψω. Στην ουσία το κυτρικό οξύ σπάει τα άλατα, διαλύει τα άλατα. Βέβαια εξαρτάται πάντα από το πρόβλημα που έχει ο καθένας στο πλυντήριό του. Η κάθε περίπτωση είναι διαφορετική, οπότε εσείς ανάλογα θα δείτε και πώς θα κινηθείτε, πόσο θα χρειαστεί να τρίψετε τέλος πάντων. Συνήθως όταν είναι πιο απλά τα πράγματα και δεν έχουν συσσωρευτεί εκεί πολύ τα άλατα, είναι πολύ πιο εύκολα, βγαίνουν τα άλατα, καθαρίζουν πολύ πιο εύκολα. Λοιπόν, εγώ εδώ θα τρίψω όσο χρειάζεται, θα τρίψω και από την πάνω πλευρά και το άλλο που θα κάνω για τις πιο δύσκολες επιφάνειες, έτσι που δεν περνάει το σφουγγάρι και το χέρι μου, θα πάρω μία οδοντόβουρτσα, την οποία την έχω για αυτή τη δουλειά. Και επειδή έτσι μπαίνει το βουρτσάκι της οδοντόβουρτσας σε πιο δύσκολα σημεία, θα καθαρίσει πολύ καλύτερα από ότι με το χέρι και το σφουγγάρι. Και κάθε φορά έλεγα θα έπρεπε με κάποιο τρόπο αυτό το σημείο του πλυντηρίου να μπορεί να βγαίνει ρε παιδιά. Αυτοί οι κατασκευαστές ας πούμε, που φτιάχνουν τα πλυντήρια των ρούχων, αυτό το πράγμα γιατί δεν έχετε προβλέψει να βγαίνει με κάποιο τρόπο, δεν ξέρω πώς, και να το βγάζουμε εμείς οι γυναίκες, οι νοικοκυρές, να το βάζουμε κάπου, να το καθαρίζουμε, να το κάνουμε λαμπίκο. Και είναι πολύ μαρτύριο να το καθαρίζεις, να το κάνεις αυτό. Τέλος πάντων, ιδέες δίνω, λέω εγώ τώρα, ξέρω εγώ. Θα τελειώσω την καθαριότητα με το lemon cleaner γιατί αυτό είναι ένα υγρό το οποίο περιέχει κυτρικό οξύ, αλλά έχει και άρωμα λεμονιού, οπότε θα το κάνω αυτό έτσι γιατί μου αρέσει να καθαρίζω και με σαπουνάδα, θα φύγουν και όλες οι τελευταίες βρωμιές που έχουν μείνει και ταυτόχρονα θα μείνει και ένα πολύ ωραίο άρωμα. Οπότε αυτή είναι η διαδικασία που θα κάνω εδώ στο σιρτάρι και μετά θα πάρω το σπρέι και θα ψεκάσω με καθαρό νερό για να καθαρίσω. Θα φύγουν τα πολλά οι σαπουνάδες τέλος πάντων και μετά θα πάρω και μια πετσέτα να σκουπίσω να είναι τελείως καθαρά εκεί για να τελειώσουμε από αυτό το κομμάτι. Και όπως σας έχω δείξει θέλω να τα κάνετε όλα αυτά με τη σειρά γιατί θέλω να ξεκινήσουμε από πάνω προς τα κάτω έτσι ώστε όλα ό,τι πέφτουν, ακόμα και το υγρό που βάλαμε όλα αυτά, να καταλήγουν σιγά σιγά στις σωληνώσεις. Δείτε εδώ το αποτέλεσμα, είναι πολύ όμορφο πλέον, είναι πολύ καθαρό. Κάποια σημεία που είχαν πάρα πολλά άλατα που είχαν κολλήσει πάνω στο πλαστικό δεν φεύγουν, οπότε δεν επιμένω πάρα πολύ εκεί. Τα συγκεκριμένα σημεία, αν θέλεις να επιμείνεις σε δεύτερη φάση, μπορείς να το ξανακάνεις μόνο εκεί σε αυτό το σημείο, οπότε θα έχεις καλύτερο αποτέλεσμα. Θα το κάνω εγώ σε κάποια άλλη φάση, σε δεύτερο χρόνο. Αλλά αυτό που θέλω να δούμε είναι το αποτέλεσμα που είναι πεντακάθαρα όλα και αφήνουμε το πάνω μέρος, ανοίγω βλέπετε το πορτάκι και πάμε να καθαρίσουμε τώρα και το λάστιχο. Άλλο ένα πολύ σημαντικό σημείο το οποίο συσσωρεύει βρωμιά γύρω-γύρω από το λάστιχο, από το εσωτερικό του λάστιχου. Πάρα πολλοί μου έχετε πει ότι το βγάζετε το λάστιχο και κάνετε αυτή τη δουλειά. Εγώ επειδή φοβάμαι πάρα πολύ να βγάζω τα πράγματα από τη θέση τους που δεν τα ξέρω καλά
και φοβάμαι ότι δεν θα τα ξαναβάλω σωστά, δεν το τολμάω να το κάνω. Αυτό που θα κάνω είναι να βάλω πάλι το lemon cleaner εδώ, ωστόσο έχουν πέσει και από το σιρτάρι πάλι τα υγρά όλα που έχω ρίξει και όλα αυτά βοηθάνε πάρα πολύ και για τον κάδο εννοείται, γιατί όλα αυτά μέσα μετά στην πλύση που θα κάνουμε θα βοηθήσουν στον καθαρισμό και εσωτερικά του πλυντηρίου και στις σωληνώσεις. Μας ενδιαφέρουν και οι σωληνώσεις, γιατί εκεί πραγματικά είναι που συσσωρεύεται γύρω-γύρω στις σωλήνες βρωμιά, συσσωρεύεται εκεί η βρωμιά και μυρίζει το πλυντήριο μετά άσχημα και γι' αυτό μύριζε και η αποχέτευσή μου, αυτό είναι σίγουρο 100%. Κάποια στιγμή ήθελα να αφαιρέσω τους σωλήνες κάτω από το νεροχύτη, γιατί ένιωθα πως μυρίζει και ο νεροχύτης. Λοιπόν, και πάω και βγάζω όλους τους σωλήνες, τους ξεβιδώνω και παιδιά μετά δεν μπορούσα να τους βάλω στη θέση τους. Ναι, βέβαια, συμβαίνει και αυτό και αναγκαστήκαμε και φωνάξαμε υδραυλικό για να βάλει σωστά τα πράγματα, γιατί όταν κάποιο πράγμα το βγάζεις από τη θέση του και μετά δεν μπορείς να το βάλεις σωστά, γιατί τα λαστιχάκια, ας πούμε, είχαν χαλάσει από τον καιρό κτλ., έπρεπε να έρθει ο μάστορας. Έτσι λοιπόν, κάτι που δεν το ξέρω, δεν το κάνω και δεν το αφαιρώ. Εσείς αν βγάζετε το λάστιχο τελείως, μπορείτε να το κάνετε. Αυτό είναι το αποτέλεσμα, πραγματικά. Όχι μόνο έγιναν όλα άψογα καθαρά και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη με αυτή την καθαριότητα, αλλά και μοσχοβολάει ο τόπος, μυρίζει ήδη το πλυντήριο τέλεια. Θα κάνω και την πόρτα εσωτερικά, γιατί εκεί μαζεύονται στο κλείσιμο της πόρτας άλατα, οπότε καθαρίζουν πανεύκολα τώρα με το lemon cleaner. Θα κάνω και εξωτερικά λίγο το πλυντήριο για να είναι όλα καθαρά, για να πάμε μετά κάτω στο φίλτρο. Εδώ με τον ίδιο τρόπο θα το κάνω και αυτό, θα το καθαρίσω δηλαδή με το lemon cleaner, θα βάλω σε λίγο βρεχμένο σφουγγάρι το υγρό μου, θα κάνω σαπουνάδα και θα τρίψω. Απλά πράγματα και εδώ, η καθαριότητα γίνεται πανεύκολα, δεν είναι πολύ μεγάλο το σημείο, δεν έχει άλατα που να έχουν συσσωρευτεί εδώ πέρα και να φεύγουν πανεύκολα. Η βρωμιά, όπως είδατε, μαζεύεται και εδώ, όπως είδατε το φιλτράκι που το έβγαλα ήταν μαύρο από την λάσπη που είχε πιάσει. Τέλος πάντων, αν το κάνεις αυτό συχνά, δεν έχεις τέτοιο πρόβλημα. Αν το κάνεις μια φορά στους 3 μήνες όμως, σίγουρα θα δεις το αποτέλεσμα αυτό σαν το δικό μου. Λοιπόν, έχουμε αφήσει κάποια πράγματα τα οποία πρέπει να τα ετοιμάσουμε, να τα καθαρίσουμε για να τα περάσουμε στο πλυντήριο, για να είμαστε κομπλέ από εκεί. Λοιπόν, έχω αφήσει στο κεντρικό οξύ όλα τα εξαρτήματα του πλυντηρίου. Έχουν περάσει μέχρι να κάνω τα προηγούμενα που σας έδειξα, κάνα μισάωρο ας πούμε. Οπότε μετά θα πάρω και το υγρό μου, γιατί μου αρέσει η σαπουνάδα έτσι όπως σας είπα, και θα τα τρίψω και αυτά πολύ σχολαστικά, σιγά σιγά έτσι με λεπτομέρεια για να καθαρίσουν όλα από τη βρωμιά. Μια φορά που κάνεις αυτή τη δουλειά, τουλάχιστον την κάνεις σωστά και ολοκληρωμένα. Θα χρησιμοποιήσω και την οδοντόβουρτσα εδώ για τα πιο λεπτά σημεία που δεν μπορώ να βάλω το σφουγγάρι. Θα βάλω και εκείνο το μικρό αξεσουάρ που είναι το βουρτσάκι που καθαρίζουμε τα καλαμάκια, που πάλι και αυτό είναι πολύ βοηθητικό. Και οτιδήποτε γενικά έχετε που μπορεί να σας βοηθήσει στο να βγάλετε κάποια βρωμιά, μπορείτε να το κάνετε. Ακόμα και μια μπατονέτα, ας πούμε, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να καθαρίσετε κάποιες τρυπούλες που δεν βγαίνει εύκολη βρωμιά. Τέλος πάντων, οπότε έτσι σιγά σιγά θα καθαρίσουμε όλα αυτά τα εξαρτηματάκια να γίνουν λαμπίκο. Δεν χρειάζεται να τρίψουμε ιδιαίτερα, απλά θα πρέπει όμως να είμαστε σχολαστικοί, γιατί σε αυτά τα σημεία που είναι έτσι πλαστικά και είναι πολλά σημεία έτσι δύσκολα που δεν μπαίνει το χέρι, θα πρέπει να ασχοληθούμε λίγο παραπάνω. Απλά πράγματα, αλλά θα καθαρίσουν και θα γίνουν όλα υπέροχα. Έτσι λοιπόν τα ξέπλυνα, τα σκούπισα όλα καλά και δείτε εδώ τι όμορφα και καθαρά που είναι. Πόσο χαίρεσαι όταν είναι όλα έτσι τόσο πεντακάθαρα, το βλέπεις και το αισθάνεσαι και τη νιώθεις την καθαριότητα ρε παιδί μου. Ξέρεις ότι τα βάλεις να πλύνεις τα ρούχα σου και θα μοσχομυρίσουν μετά που θα τα βγάλεις. Είναι τέλειο όλο αυτό. Και νιώθεις μια τρελή ικανοποίηση, γιατί όλα είναι τώρα έτσι σαν να αγοράστηκε τώρα το πλυντήριο. Πεντακάθαρα, άψογα, μυρίζουν όμορφα, μυρίζει και το πλυντήριο πάρα πολύ ωραία και είναι καθαριότητα που την βλέπεις, την αισθάνεσαι και την νιώθεις σε βάθος. Λοιπόν, μακάρι να μπορούσα να το κάνω αυτό πιο συχνά, πραγματικά δηλαδή θα ήθελα, αλλά δεν προλαβαίνω. Εντάξει, είμαστε πολλοί που δεν προλαβαίνουμε να τα κάνουμε αυτά πιο συχνά. Τι να κάνουμε τώρα. Δεν έχει σημασία, όποτε μπορούμε θα τα κάνουμε. Εγώ εδώ σας δείχνω το δικό μου τρόπο. Ελπίζω να σας βοηθήσει και να τον ακολουθήσετε κι εσείς. Θα βάλω και τα υπόλοιπα πράγματα στη θέση τους. Θα βάλω στο πλυντήριο μία ταμπλέτα συντηρητικό, παρόλο που μέσα το πλυντήριο έχει το κιτρικό οξύ ήδη στις σωληνώσεις μέσα στον κάδο παντού. Θα ρίξω και μία ταμπλέτα, η οποία αυτή μπορεί να μπαίνει μία φορά το μήνα για να κάνει τη συντήρηση του πλυντηρίου. Θα σας τη δείξω όμως εδώ τώρα για να δείτε πώς χρησιμοποιείται, πολύ απλά. Τη βγάζετε από το σακουλάκι, τη ρίχνετε μέσα
και θα κάνουμε μία πλύση στους 70 βαθμούς επέλεξα να βάλω τώρα το πλυντήριο. Δεν μας ενδιαφέρουν οι στροφές, οπότε έχω μειώσει τις στροφές στις 1000 και θα κάνω μία πλύση για να περάσουν όλα αυτά από τις σωληνώσεις, να καθαρίσουν και να πάμε να κάνουμε και κάτι άλλο που είναι το δεύτερο βήμα μετά από το καθαρισμό του πλυντηρίου. Θα πάμε στο νεροχύτη και στην μπανιέρα και θα κάνουμε το εξής. Θα ρίξουμε καυτό νερό μέσα και μετά θα ρίξουμε και μία κουταλιά από το ενεργό οξυγόνο. Μετά θα καθαρίσω τριγύρω με το lemon cleaner και όλα τη βρύση, τα πάντα μπορείτε να καθαρίζετε με αυτό, γιατί είναι ειδικό για τα άλατα όπως είπαμε, οπότε άλατα σε πιο ήπιες μορφές μπορούν να καθαρίσουν σε καθημερινή χρήση. Δείτε εδώ που έχω κάνει την μπαταρία και το εξάρτημα αυτό που μπαίνει στο νηπτήρα. Και θα γίνει εδώ μια πολύ ωραία δουλίτσα, ωστόσο όλα αυτά που ρίχνουμε από την μπανιέρα και από το νεροχύτη θα καταλήξουν που αλλού και του πλυντηρίου, στο σιφόνι φυσικά, που είναι εδώ η μεγαλύτερη πηγή μικροβίων και αιστεία βρωμιάς, γιατί από όλα αυτά τα σημεία μαζεύεται εκεί όλο το νερό και θα ρίξω εδώ 2 κουταλιές από το ενεργό οξυγόνο και θα πάρω μία οδοντόβουρτσα, αυτή που την έχω για αυτή τη χρήση φυσικά, και θα τρίψω αρκετά. Αυτή λοιπόν είναι η σωστή σειρά που πρέπει να γίνουν τα πράγματα. Όλα έχουν κάποιο λόγο έτσι για να γίνουν με αυτόν τον τρόπο. Βάλαμε το πλυντήριο να πλένει έτσι ώστε να καθαρίσει τις σωλήνες και τη βρωμιά του πλυντηρίου να καταλήξει εδώ στο σιφόνι. Έχουμε καθαρίσει και το νηπτήρα και την μπανιέρα, οπότε τα πάντα όλα καταλήγουν εδώ. Έριξα και εμπόλικο νερό από το ντους που βρίσκεται δίπλα η μπανιέρα για να ξεπλύνω εδώ το σιφόνι και τα αφήνουμε μετά αυτό. Είμαστε ξένιαστοι γιατί είναι όλα πεντακάθαρα, μυρίζουν και πάρα πολύ ωραία πλέον. Αυτό που κάνω μετά από κάθε πλύση, και πρέπει όλοι να το κάνουμε, είναι να αφήνουμε λίγο την πόρτα ανοιχτή και το σιρταράκι, έτσι ώστε να στεγνώνει το νερό για να μην μένουν τα άλατα πάνω στο πλυντήριο, γιατί συσσωρεύονται εκεί και μετά είναι πολύ δύσκολο να καθαρίσουν. Φυσικά να σας πω ότι όλα αυτά που χρησιμοποίησα θα τα βρείτε στο herbal.gr. Κάτω στην περιγραφή του βίντεο θα σας βάλω συνδέσμους για όλα αυτά για να τα βρείτε, γιατί πάρα πολύ με είχατε ερωτήσει από πού μπορείτε να αγοράσετε το κιτρικό οξύ. Σας δείχνω και μερικά ακόμα προϊόντα που μπορεί να σας φανούν χρήσιμα για την καθαριότητα του πλυντηρίου. Οπότε κάπου εδώ θα σας αφήσω. Ελπίζω αυτό το βίντεο να σας άρεσε. Για να μου δείξετε ότι σας άρεσε, κάντε ένα like, κάντε μια εγγραφή σε αυτό το κανάλι αν ήρθατε για πρώτη φορά και μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι καλά. Πολλά φιλιά!